Εγώ βγαίνω εδώ γιατί πληρώνω. Αύριο θα πούνε οι Εβραίοι διώκτωνα και πάρα αυτά. Θα με διώξουνε. Κάντε την προσπάθεια. Στείλτε μία επιστολή. Προσέχτε, ανέφερα τώρα τους Εβραίους παρεπτόντως. Εγώ δεν έχω να τους πω τίποτε. Μάλιστα, επειδή είπα και για το Λέοντα το Σοφό, ήθελα να ανέφερα και ένα γεγονός που συνέβη επί Λέοντος του Σοφού, αλλά δεν θα το ανέφερα, διότι μπορεί να με λέγανε αντισημίτη. Αλλά ας το πάρει το ποτάμι. Όταν ανέλαβε αυτοκράτορο ο Λέων ο Σοφός, οι Ραβίνοι άρχισαν να λένε είναι δικός μας. Έχει καταγωγή εβραϊκή, δικός μας. Το είπανε 1, 2, 3 φορές. Η μυστική υπηρεσία του αυτοκράτορος, τα ότα και οι οφθαλμοί του βασιλέως τα άμαθαν, τα είπαν στο Λέοντα το Σοφό, τους κάλεσε, τους λέει τι είναι αυτά που λέτε, εγώ είμαι Εβραίος. Να ξέρετε, καλά δεν πειράζει. Και την άλλη μέρα τους έκαψε μέσα στις συναγωγές. Απαράδεκτα πράγματα.